κύριοι εκπρόσωποι των ενόπλων δυνάμεων, εντιμότατοι εκπρόσωποι των Ισραηλιτικών κοινοτήτων ανά την Ελλάδα. Καλώς ήρθατε στην ΚΟ, εκ μέρους του Δημάρχου της ΚΟ, του κυρίου Νικηταρά, Θεοδόση Νικηταρά, και της Προέδρου της Αστικής Εταιρείας Διονυσίας Τελίτσι-Μισήρη, σας καλωσορίζουμε στην αίθουσα για την εκδήλωση μνήμης για το Ολοκαύτωμα. Είναι τιμή μας η παρουσία σας και θέλω να πιστεύω ότι θα έχουμε μια αξιοπρεπή και αντάξια του ιστορικού γεγονότος εκδήλωση. Ο κύριος Δήμαρχος και ο κύριος Πρόεδρος του Κεντρικού Ιδρυτικού Συμβουλίου, Νταβίτ Σαλτιέλ, θα κάνουν τους πρώτους χαιρετισμούς. Ακολούθως ο νομικός και ιστορικός κύριος Βασίλειος Χατζηβασιλείου θα μιλήσει, θα δώσει το στίγμα για το γεγονός το ιστορικό των Εβραίων της ΚΟ, της τότε της πάλε ποτέ διαλαμψάσης Ισραηλιτικής κοινότητος, και μετά θα απολαύσουμε την σοπράνο που θα αποδώσει μία οδή. Ο κύριος Δανιήλ Μπεναρδούν, ο Γενικός Γραμματέας της Διαχειριστικής Επιτροπής της Ρόδου και Γενικός Ταμείας του Κεντρικού Ιδρυτικού Συμβουλίου, θα μας ενημερώσει για το βιογραφικό του ομιλητού λίγο πριν την ομιλία του κυρίου Χατζηβασιλείου. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα σας. Σεβασμιότατε, σοφολογιότατε, κύριε Βουλευτά, κύριε Έπαρχε, αγαπητοί εκπρόσωποι των στρατιωτικών αρχών, κύριε Πρόεδρε του Κεντρικού Ισραηλιτικού Συμβουλίου, αγαπητοί εκπρόσωποι των Ισραηλιτικών Κοινοτήτων Ελλάδος, κύριε Πρόεδρε της Αστικής Εταιρείας Ιπποκράτης, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, είμαστε σήμερα εδώ, σε ένα ιστορικό σημείο και μνημείο της πόλης μας, για να τιμήσουμε τη μνήμη όλων εκείνων των Εβραίων συμπατριωτών μας που έχασαν τη ζωή τους σε μια από τις επαχθέστερες περιόδους στην ιστορία της ανθρωπότητας, που τιμωρήθηκαν συλλογικά ως κοινότητα, όχι γιατί διέπραξαν κάποιο αδίκημα, αλλά για την πίστη τους. Όταν στις 22 Ιουλίου του 1944 οι Εβραίοι κάτοικοι της ΚΟ αλλά και της Ρόδου συγκεντρώθηκαν για να οδηγηθούν στο Auschwitz, εκεί που έσβησε η Ισραηλιτική κοινότητα του νησιού μας, σε αυτό που έμεινε στην ιστορία μας ως ολοκαύτωμα. Η κοινωνία της ΚΟ από την αρχαιότητα ήταν πάντα ανοιχτή, ανεκτική και διαπολιτισμική. Το νησί μας ήταν πάντα φιλόξενο στην εβραϊκή κοινότητα, από την αρχαιότητα έως και σήμερα. Αν δεν είχαν μεσολαβήσει τα μαύρα χρόνια του ναζισμού, είμαι βέβαιος ότι θα ήκμαζε σήμερα αυτή η κοινότητα στο νησί μας. Εμείς σήμερα καλούμαστε να συντηρήσουμε την ιστορική μνήμη, για να μην ξεχαστεί η ναζιστική θηριωδία και ο αφανισμός βέβαια της ανθρώπινης ύπαρξης για λόγους διαφορετικότητας, για να μην ξαναζήσει η ανθρωπότητα τέτοια γεγονότα. Οφείλουμε στον θεϊκό δρόμο της ανθρώπινης ζωής και στα ευγενή ιδανικά της ισότητας, αδελφοσύνης και ειρηνικής συνύπαρξης να προάγουμε όλα όσα ενώνουν τους ανθρώπους, όλα όσα φέρνουν και δημιουργούν την πρόοδο. Ως Δημοτική Αρχή ΚΟ κινούμαστε σε αυτή την κατεύθυνση. Στηρίζουμε τις δράσεις της ελληνικής εβραϊκής κοινότητας. Συνεργαζόμαστε με το Κεντρικό Ισραηλιτικό Συμβούλιο για την αξιοποίηση αυτού του κτηρίου της Συναγωγής, ως ιστορικού μνημείου, θρησκευτικού και πολιτιστικού κέντρου. Στην ίδια κατεύθυνση θα συνεχίσουμε με σεβασμό στην ιστορία του τόπου μας και σεβασμό στην ιστορία των ανθρώπων. Σας ευχαριστώ. Σοφολογιότατε,
κύριε Βουλευτά, εκπρόσωποι των στρατιωτικών αρχών, κύριοι πρόεδροι και εκπρόσωποι εβραϊκών οργανισμών και κοινοτήτων Ελλάδος, κύριοι βουλευτές, όπως είπατε, αγαπητοί ομόθυσκοι της Διασποράς, κυρίες και κύριοι. Είμαι πραγματικά συγκινημένος που σήμερα βρίσκομαι εδώ μαζί με τον Δήμαρχο μετά από ένα χρόνο περίπου συζητήσεων και προσπαθειών, βέβαια πάντα με τη συμμετοχή του Δημάρχου, ο οποίος αγκάλιασε την πρότασή μας να ξαναφέρουμε στο φως αυτή τη συναγωγή, η οποία βεβαίως από το Ίδρυμα του κυρίου Γερούκαλη συντηρείται και είναι σε αυτή την άριστη κατάσταση. Του Δήμου. Του Δήμου. Αστική εταιρεία του Δήμου. Ναι. Του Δήμου. Δηλαδή, για μένα ήταν ένα όνειρο να δω αυτή τη μέρα και αυτή την ώρα να βρίσκομαι εδώ μαζί σας σε αυτή τη συναγωγή, και βέβαια θα κάνουμε τα εγγένεια, θεωρώ, το Σεπτέμβριο, που θα έχουν μπει και ορισμένα αντικείμενα λατρείας συναγωγών, και θέλω να σας ευχαριστήσω, Δήμαρχε, και όλους εσάς που σήμερα μου δώσατε την ευκαιρία να βρίσκομαι εδώ μαζί σας. Αυτή η εκδήλωση σήμερα είναι μια εκδήλωση σταθμός, θα έλεγα. Συμβολίζει δύο πράγματα. Πρώτον, η εκδήλωση καταδεικνύει πόση σημασία δίνει ο Δήμος της ΚΟ στη διατήρηση της μνήμης των Εβραίων του νησιού, που χάθηκαν στο ολοκαύτωμα μαζί με σωμόθρησκους από τη Ρόδο, που εχθές τελέσαμε το μνημόσυνο. Αφετέρου, μας δείχνει πόσα πράγματα μπορούν να επιτευχθούν μέσα σε ένα χρόνο, και μάλιστα με περιορισμούς που είχαμε, με την πανδημία, με τόσα προβλήματα. Παρόλα αυτά, η θέληση του Δημάρχου και η καλή συνεργασία με το Κεντρικό Συμβούλιο μας έφερε σήμερα να φτάσουμε σε αυτό εδώ το σημερινό γεγονός. Είμαστε υπερήφανοι για τη συνεργασία μας με το Δήμο της ΚΟ και με την ΑΜΚΕ Ιπποκράτης. Σήμερα δεν μνημονεύουμε βέβαια μόνο το ολοκαύτωμα των Εβραίων, σήμερα κάνουμε πράξη τη δέσμευση της διατήρησης της μνήμης αυτών που χάθηκαν τόσο άδικα. Κάνουμε πράξη την υπόσχεση ότι το πέρασμά τους από την ΚΟ, η πολιτισμική τους κληρονομιά, δεν θα ξεχαστεί, διότι δεν το επιτρέπει η γενέθλια γη, η ΚΟΣ η ίδια, και δεν θα το επιτρέψουν οι συντοπίτες τους. Όλα όσα ο ναζισμός κατάφερε να αφανίσει, μαζί με τους αδικοχαμένους αδελφούς μας, σήμερα καταβάλλονται προσπάθειες να διασωθούν. Με τα βιβλία όπως του Βασίλη Χατζηβασιλείου, με μελέτες όπως του Ηλία Μεσίνα, ο οποίος έχει αναλάβει και την αναδιοργάνωση, αναδιαμόρφωση του εσωτερικού χώρου της συναγωγής, με φροντίδα της ΑΜΚΕ Ιπποκράτης και του Δημητρίου Γερούκαλη, με σθένος και αποφασιστικότητα για ένα έργο βασικά του Δήμου, όπως του Δημάρχου του Θοδόση του Νικηταρά. Επιτρέψτε μου από αυτό το βήμα να διατρανώσω την πάγια θέση του Κεντρικού Ισραηλιτικού Συμβουλίου και του Ελληνικού Εβραϊσμού, ότι πρωταρχικό μέλημά μας είναι η συναγωγή της ΚΟ να ξαναζωντανέψει, να μπορεί να λειτουργεί ως τόπος λατρείας, να αξιοποιηθεί ακόμη περισσότερο, να αποτελέσει πόλο έλξης ομοτρίσκων από όλο τον κόσμο, ανθρώπων που με νοσταλγία θα θελήσουν όχι μόνο να επισκεφθούν τη συναγωγή, αλλά και να τελέσουν εδώ το γάμο ή την ενηλικίωση του παιδιού τους, όπως αυτό γίνεται σε άλλες παρόμοιες περιπτώσεις συναγωγών, όπως είναι της Ρόδου, των Χανίων, της Βέρειας. Οι συναγωγές αυτές αποτελούν
ένα ζωντανό και δραστήριο κύτταρο και της τοπικής ζωής, παράλληλα εκτός από συναγωγή μπορεί να χρησιμοποιείται και ως ένα ενεργό χώρο γνώσης και παιδείας μέσα από εκδηλώσεις πολιτισμού και τέχνης, εκθέσεις, διαλέξεις και προβολές. Η παιδεία, φίλοι μου, είναι το ζωτικότερο μέσον που διαθέτουμε ως κοινωνία για να εξασφαλίσουμε πως ό,τι έγινε στο ολοκαύτωμα δεν θα ξανασυμβεί. Με αυτές τις σκέψεις ευχαριστώ το Δήμο, την ΆΜΚΕ Ιπποκράτης και όλους όσους εργάζονται για την πραγματοποίηση αυτού του έργου. Μόνον έτσι η γενοκτονία των 6 εκατομμυρίων Εβραίων θυμάτων του ολοκαυτώματος θα αποτελέσει αιώνιο δίδαγμα που θα θωρακίζει τις σύγχρονες γενιές. Μόνο έτσι η αξία του αλληλοσεβασμού θα διαμορφώσει μια μελλοντική κοινωνία ικανή να αντιδρά σε κάθε φωνή φανατισμού, σε κάθε απόπειρα αναβίωσης του ναζισμού και σε κάθε ακραία ιδεολογία. Η ΚΟΣ είναι πλέον ένα αναπόσπαστο κομμάτι στην καρδιά των Εβραίων της Ελλάδος. Θεωρώ ότι θα τιμήσουν από όλα τα μέρη του κόσμου Εβραίοι με την παρουσία τους την ημέρα μνήμης στις 24 Ιουλίου και ταυτόχρονα με τη Ρόδο θα αποτελέσει και η ΚΟΣ ένα αναπόσπαστο κομμάτι αυτής της ιστορίας. Ευχαριστούμε, κύριε Δήμαρχε, για αυτή την προσπάθεια που κάνατε πραγματικότητα αυτό που ήταν ένα όραμα, και άνθρωποι σαν και εσάς είναι αυτοί που δημιουργούν το μέλλον για μας και για τους νέους που έρχονται. Από καρδιάς ένα μεγάλο ευχαριστώ και θα έρθουμε ξανά σε πολύ λίγο στα εγγένεια, τα θύρα ανοίξια, με κόσμο πολύ που θα έρθει και θα είμαστε όλοι μαζί εδώ. Ευχαριστώ επίσης τον Σεβασμιότατο που παρευρέθη στην μικρή λειτουργία στο νεκροταφείο. Χαίρομαι διότι η ηγεσία της Εκκλησίας είναι αυτή που παίζει ένα σπουδαίο ρόλο σήμερα σε ό,τι προσπαθούμε να κάνουμε για τον ναζισμό, εναντίον του ναζισμού, του φασισμού. Είναι μια πύλη ανθρωπιάς, μια πύλη αγάπης. Όπως σας είπα, Σεβασμιότατε, ήμουνα με τον Πατριάρχη Ιεροσολύμων και οι σχέσεις μας, μπορώ να πω, είναι τόσο στενές και καλές. Εγώ θεωρώ ότι είμαι παιδί του. Ευχαριστώ πάντα όλους όσοι προσπαθούν να φέρουν κοντά και την χριστιανική και την εβραϊκή θρησκεία, και ας μην ξεχνάμε ότι έχουμε πολλά κοινά και όπως είπα, ο Πατριάρχης μου ανέφερε για τους Μακαβαίους ότι οι Μακαβαίοι που εμείς τους έχουμε, ότι απελευθέρωσαν την Ιερουσαλήμ, είναι Άγιοι, οι 7 Άγιοι στην Εκκλησία. Άρα έχουμε τόσα πολλά μαζί και πρέπει να συνεχίσουμε, γιατί ο κόσμος είναι δύσκολος. Συναντάμε συνεχώς προβλήματα, δεν θα πω μόνο από φασιστικές οργανώσεις, ναζιστικές. Ο κορονοϊός ήταν και αυτό κάτι το οποίο μας δημιούργησε τεράστια προβλήματα, αλλά είμαστε όλοι εδώ και αυτό πρέπει να είναι το μήνυμα. Είμαστε δίπλα στον Δήμαρχο, το στηρίζουμε με την καρδιά μας, κοντά σας σε ό,τι χρειάζεστε, και εσείς και ο Δήμος της ΚΟ. Η Ισραηλική Κοινότητα Ελλάδος είναι κοντά σας και θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για την ΚΟ, για να φέρουμε περισσότερο τουρίστες και να είμαστε εμείς οι οποίοι θα είμαστε ανάχωμα κατά του ρατσισμού και του αντισημιτισμού. Σας ευχαριστώ πολύ. Οι τελευταίες 3 μέρες είναι μέρες ιδιαίτερης συγκίνησης. Είχαμε την ευκαιρία να μνημονεύσουμε αυτούς που χάθηκαν στο ολοκαύτωμα στη Ρόδο και στην ΚΟ. Η κοινότητα της Ρόδου θα έχει και στο μέλλον υπό την εποπτεία της και την κοινότητα της ΚΟ, οπότε
ευελπιστούμε τα επόμενα χρόνια να κάνουμε τους εορτασμούς από κοινού και στη Ρόδο και στην ΚΟ τις ίδιες ημερομηνίες, γιατί άλλωστε δυστυχώς τα αδέλφια μας τους μάζεψαν οι Ναζί και από τα δύο νησιά ταυτοχρόνως. Αναφέρθηκε πριν ότι η μνήμη χάνεται, μάλλον οι άνθρωποι πεθαίνουν όταν πάβουμε να τους μνημονεύουμε. Συνεπώς η υποχρέωσή μας είναι να διατηρήσουμε τη μνήμη τους όσο το δυνατόν περισσότερο. Σας ευχαριστούμε όλους για την παρουσία σας. Είναι ιδιαίτερη τιμή που μας φιλοξενείτε εδώ και μας περιβάλλετε με ενδιαφέρον και με αγάπη. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τον κύριο Χατζηβασιλείου που είχε ανταποκρίθηκε άμεσα στο κάλεσμά μας να πει ορισμένα πράγματα σχετικά με τα θέματα που μας απασχολούν, με τα θέματα του εβραϊσμού, και θα μου επιτρέψετε, παρόλο ότι περισσότεροι όντες κάτοικοι της ΚΟ νομίζω ότι τον ξέρετε καλά τον κύριο Χατζηβασιλείου, αλλά θα ήθελα παρόλα αυτά να μου επιτρέψετε να σας τον παρουσιάσω. Ο Βασίλης Σιμεών Χατζηβασιλείου γεννήθηκε στην πόλη της ΚΟ. Είναι κάτοχος κρατικού πτυχίου λογιστικής, πτυχίου πολιτικών επιστημών και δημοσίας διοίκησης από το Πάντιο Πανεπιστήμιο και πτυχιούχου νομικών επιστημών από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Το 1975 άρχισε να ασκεί τη δικηγορία στο νησί του. Το 1976 πρωτοστάτησε στην ίδρυση του πνευματικού ομίλου ΚΟΝ ο Φιλιτάς, παραμένοντας μέχρι σήμερα ως επίτιμος πρόεδρος, ενεργό μέλος, μόνιμος συνεργάτης και ως επιτοπλίστων επιμελητής των περιοδικών εκδόσεων του ομίλου τα ΚΟΑΚΑ. Συνέγραψε την ιστορία της νήσου ΚΟ, αρχαιομεσονική νεότερη, παύλα νεότερη, που εξέδωσε ο Δήμος της ΚΟ το 1990 σε έναν ογκώδη και πολυτελή τόμο, ο οποίος επανεκδόθηκε το 2013 και κυκλοφορεί ανανεωμένος και μεταφρασμένος στην αγγλική γλώσσα από τον ΚΟ καθηγητή στις ΗΠΑ, τον δόκτορα Ιτσινέ. Μνημειώδες πόνημα χαρακτήρισε την ελληνόφωνη έκδοση σε πατριαρχικό γράμμα του ο Οικουμενικός Πατριάρχης κ. Βαρθολομαίος, ο πρώτος, και του απένιμε τον Χρυσό Σταυρό του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Για το έργο του αυτό, το οποίο αποτελεί την πρώτη ολοκληρωμένη επιστημονική καταγραφή της τοπικής ιστορίας του νησιού της ΚΟ, απέσπασε τιμητικές διακρίσεις και βραβεία, όπως διάκριση από την αρμόδια Επιτροπή του Υπουργείου Πολιτισμού για το έτος 1991, Πανδωδεκανησιακό βραβείο Μοσκοβή για το έτος 1991 και 2013, βραβείο ελληνικών γραμμάτων από την Εταιρεία Δωδεκανησιακών Μελετών Αμερικής και Καναδά για το έτος 1993, βραβείο Ιστορίας του Επαρχείου ΚΟ για το έτος 2001, έφημες μνήες από ακαδημαϊκούς, πανεπιστημιακούς, πολιτικούς, στρατιωτικούς κλπ. Συμμετέχει σε πανελλήνια και διεθνή συνέδρια με ανακοινώσεις του ιστορικού και πολιτιστικού ενδιαφέροντος. Είναι μέλος της στέγης γραμμάτων και τεχνών της Δωδεκανήσου, της Δωδεκανησιακής Ιστορικής και Λαογραφικής Εταιρείας Αθήνας και μέλος του Διεθνούς Ιπποκρατίου Ιδρύματος της ΚΟ. Διατέλεσε μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Πνευματικού Κέντρου του Δήμου ΚΟ και πρώτος πρόεδρος της Επαρχιακής Επιτροπής Πολιτισμού του Επαρχείου ΚΟ Νησίρου. Συνεχίζει να συγγράφει και να εκδίδει πονήματά του, αρθογραφώντας επίσης τον τοπικό τύπο γύρω από την ιστορία και τον πολιτισμό της ΚΟ και των Δωδεκανήσων. Προσωπικά θα ήθελα και πάλι να τον ευχαριστήσω για την παρουσία του εδώ. Μας τιμά ιδιαίτερα και δεν θα σας κουράσω άλλο. Το βιογραφικό του είναι πολύ μακρύ, όπως βλέπετε, και ανυπομονούμε να ακούσουμε αυτά που έχει να μας πει. Σας ευχαριστώ. Σεβασμιότατε, σοφολογιότατε, κύριε Δήμαρχε, κύριε Βουλευτά, κύριε Έπαρχε, κύριε εκπρόσωποι των στρατιωτικών αρχών,
κύριε Πρόεδρε του Κεντρικού Ισραηλιτικού Συμβουλίου, κυρίες και κύριοι, συμπληρώθηκαν σήμερα ακριβώς 78 χρόνια από την αποφράδα εκείνη μέρα όπου έφευγαν από το νησί μας οι συμπατριώτες μας Εβραίοι της ΚΟ. Η εγκατάσταση των Εβραίων στην ΚΟ χρονολογείται τουλάχιστον από το 174 π.Χ. Η παρουσία τους στο νησί υπήρξε συνεχής μέχρι το Μεσαίωνα, οπότε στα 1500 εκτοπίστηκαν στη Νίκαια της Γαλλίας από το μεγάλο μάγιστρο του τάγματος των Ιωαννιτών Υποτών, όπως έγινε και για τους Εβραίους της Ρόδου. Στα χρόνια της τουρκοκρατίας, όταν δηλαδή η Κος περιήλθε υπό την κατοχή των Τούρκων το 1523, οι Εβραίοι πάλι θα εγκατασταθούν στην ΚΟ. Η μικρή εβραϊκή κοινότητα της ΚΟ μέχρι το 1870 λειτουργούσε υπό την κυδαιμονία της κοινότητας της Ρόδου. Το δεύτερο μισό του 19ου αιώνα ζούσαν στο νησί 40 εβραϊκές οικογένειες που το 1880 μειώθηκαν σε 20 και σε ακόμη λιγότερες γύρω στο 1910. Μετά την κατάληψη της ΚΟ από τους Ιταλούς και μεταξύ των ετών 1918-1923, οι Εβραίοι από τη Μικρασία και τη Ρόδο εγκαταστάθηκαν στο νησί και η κοινότητά τους έφτασε να ρυθμεί λίγο πριν από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο 166 άτομα. Ελάχιστοι είχαν μεταναστεύσει στη Νότια Αμερική και Νότια Αφρική. Οι περισσότεροι ευημερούσαν εδώ στην ΚΟ, ασχολούμενοι χωρίς να εμποδίζονται από τους Ιταλούς φασίστες τότε με το εμπόριο εφεσμάτων, με το εμπόριο τροφίμων, ξυλικών και άλλων αγαθών, καθώς και με την εξαγωγή σταφυλιών και σταφίδας στην Αίγυπτο και στην Ευρώπη. Και βρισκόμαστε τώρα στο καλοκαίρι του 1944, στη διάρκεια της γερμανικής κατοχής, όπου ένα ξαφνικό γεγονός θα συγκλονίσει τους κόους. Ποιο ήταν αυτό το γεγονός? Ήταν η δραματική σύλληψη, η μεταφορά και η εξόντωση των Εβραίων στα στρατόπεδα συγκέντρωσης στο Auschwitz. 2 φορές τον Ιούνιο αυτής της χρονιάς του 1944, ο Γερμανός στρατιωτικός διοικητής του νησιού, συνταγματάρχης Ρουφ, θα θέσει στον Ιταλό διοικητή της αστυνομίας Ντάντε Τζουκέλι το αμήλικτο ερώτημα αν υπάρχει κατάλληλος χώρος για μια ενδεχόμενη συγκέντρωση των Εβραίων και θα πάρει την απάντηση ότι ο χώρος θα εξευρεθεί. Με τον τρόπο αυτό, ο αντιναζιστής Ρουφ ήταν αυστριακής καταγωγής. Ήταν σαν να προειδοποιούσε τους ανυποψίαστους Εβραίους του νησιού μας για τη λέλαπα που σε λίγο θα ξεσπούσε σε βάρος τους, γιατί ο Τζουκέλι, χωρίς να χάσει καιρό, έσπευσε να ενημερώσει σχετικά τον πρόεδρο τότε της κοινότητας, τον Χαΐμ Μενασέ, να του επισημάνει πόσο δυσμενής ήταν η θέση των ομοφύλων του και να του υποδείξει ότι πρέπει να φύγουν το συντομότερο από το νησί για να σώσουν τις ζωές τους. Ο Τζουκέλι, άλλωστε, ήταν αποφασισμένος να χορηγήσει στους Εβραίους πλαστά έγγραφα που να προκύπτει από αυτά ότι έχουν τουρκική υπηκότητα, τουρκική ηθαγένεια, ελπίζοντας έτσι ότι θα έσωζε όσο γινόταν περισσότερος. Για τον Τζουκέλι, τον οποίον θα μνημονεύσω και παρακάτω, έχω να πω, τα περισσότερα στοιχεία τα παίρνω από το αρχείο του, το οποίο μου δόθηκε από τη σύζυγό του, που είναι συμπατριώτησά μας, η
έχουν αποβιώσει και οι δύο από την οικογένεια Οικονομίδου. Η λεγόμενη Ζαφύρα Οικονομίδου ήταν σύζυγος του Ντάντε Τζουκέλη και από αυτόν αντλώ τα βασικά αυτά στοιχεία τα οποία σας παραθέτω τώρα. Ο Χαΐ Μενασέ έδωσε αρχικά την εντύπωση ότι οι Εβραίοι θα φεύγαν, πράγμα όμως που δεν έγινε. Σε δεύτερη συνάντηση του Μενασέ και των αδελφών του Μάρκου και Μωής με τον Τζουκέλη, ο Ιταλός αστυνόμος άκουσε τον Μωής να λέει ότι δεν θα συμβεί κακό στους Εβραίους της ΚΟ, όπως τον είχε διαβεβαιώσει άτομο της εμπιστοσύνης των Γερμανών. Το άτομο της εμπιστοσύνης των Γερμανών δεν ζει σήμερα, είναι ο αείμνηστος δικηγόρος Φουντοτός Αριστίδης. Ήταν άνθρωπος που είχε προσβάσεις στη στρατιωτική γερμανική διοίκηση και έπαιρνε από εκεί κάποιες πληροφορίες. Αυτός διαβεβαίωνε τους Εβραίους της ΚΟ ότι μέχρι τότε, τουλάχιστον μέχρι τον Ιούλιο του 1944, δεν διέτρεχαν κανένα κίνδυνο. Όμως, την Κυριακή στις 23 Ιουλίου θα σταλεί στην ΚΟ από τη γερμανική διοίκηση των ταγμάτων ασφαλείας και της αστυνομίας της Ελλάδας ένα ραδιοτηλεγράφημα. Έλεγε λοιπόν το ραδιοτηλεγράφημα: ο διοικητής της αστυνομικής ασφάλειας Ελλάδος σκοπεύει να απελάσει τους Εβραίους από το νησί. Να διεκπεραιωθεί η απέλαση από τη μυστική αστυνομία, την γερμανική φυσικά, στην οποία η στρατιωτική εξουσία οφείλει να παράσχει υποστήριξη. Όλοι οι Εβραίοι κάθε φύλου και ηλικίας πρέπει να συλληφθούν και να ετοιμαστούν για μεταφορά. Η απέλαση θα γίνει διαθαλάσσης. Ως αποσκευές μπορούν να πάρουν μαζί τους κουβέρτες και τρόφιμα, επειδή δεν επαρκεί ο προς διάθεση χώρος μεταφοράς. Όλη η περιουσία των Εβραίων, συνεχίζει το ραδιοτηλεγράφημα, περιέρχεται στο Ιταλικό κράτος. Κατά τη σύλληψη πρέπει να αποφευθούν λαιλασίες, κακοποιήσεις και τουφεκισμοί. Επίσης, πρέπει να γίνει το παν ώστε η διάθεση και η στάση του τοπικού πληθυσμού, δηλαδή των πολιτών, να μην επηρεαστεί δυσμενώς εναντίον μας. Εξαιρούνται οι Εβραίοι με τουρκική υπηκότητα. Το περιεχόμενο που ακούσατε του ραδιοτηλεγραφήματος το βρήκα εγώ στα αρχεία ενός κάποιου Γερμανού στρατιώτη ονόματι Heinrich Walter, ο οποίος υπηρετούσε στο σταθμό ασυρμάτου στο Πηλί, ήταν δηλαδή ασυρματιστής. Αυτός αντέγραψε το ραδιοτηλεγράφημα και το διέσωσε κρύβοντάς το επίσης και παρέμεινε από τότε στη διάθεση τη δική μας αυτό το περίφημο στοιχείο, το περίφημο ντοκουμέντο. Θα ακολουθήσει μια σύσκεψη στο Δημαρχείο της ΚΟ, στην οποία παρίσταντο από γερμανικής πλευράς ο στρατιωτικής διοικητής του νησιού συνταγματάρχης Ρουφ, ο διοικητής του 10ου τάγματος που είχε έδρα την πόλη της ΚΟ, ταγματάρχης Μίλερ, και ο διοικητής της γερμανικής στρατιωτικής αστυνομίας. Από ιταλικής πλευράς παρίσταντο ο ντελεγκάτο της ΚΟ, δηλαδή ο πολιτικός διοικητής, θα λέγαμε σαν έπαρχος τότε της ΚΟ, Κάρλο Τζανάτσι, και ο διορισμένος δήμαρχος, ο Ποντεστά της πόλης, Λουίτζι Πιστόνε, ενώ ο διοικητής της αστυνομίας, υπομοίραχος Ντάντε Τζουκέλη, ευρίσκεται ήδη στο Δημαρχείο. Κατά τη σύσκεψη ο Ρουφ θα δηλώσει στους παρευρισκόμενους ότι έφτασε η διαταγή της συγκέντρωσης των Εβραίων και θα δώσει εντολή στον ταγματάρχη Μίλερ να κάνει τις συλλήψεις και να συναθρήσει τους Εβραίους στο διοικητικό μέγαρο. Έδωσε επίσης εντολή στον Τζουκέλη να μην προβάλλει εμπόδια στη σύλληψη, στο δε πολιτικό διοικητή να φροντίσει για τη χορήγηση φαγητού στους κρατούμενους
μέχρι ότου δοθούν νεότερες οδηγίες. Αυτά είπε συγκινημένος ο Γερμανός διοικητής Ρουφ και θα μου δηλώσει αργότερα, όπως αποκάλυψε ο Τζουκέλι, ότι την ημέρα εκείνη έκανε κάτι παρά τη θέλησή του. Αφού τέλειωσε, αποχώρησε με το διερμηνέα του κατηφής, χωρίς να χαιρετήσει κανένα, ενώ άλλοτε τον διέκρινε η ευγένεια και η εγκαρδιότητα. Είπαμε ότι αυτός ήταν κρυφός αντιναζιστής, Αυστριακός στην καταγωγή. Έτσι έμειναν τα πάντα στα χέρια του σκληρού ταγματάρχη Μίλερ, που άρχισε την επιχείρηση της σύλληψης των Εβραίων στις 3 μεταμεσημβρία με μπλόκο που έκανε στα σπίτια, στον κινηματογράφο, μέσα και έξω από την πόλη, παντού όπου υπήρχαν Εβραίοι. Συνελήφθηκαν συνολικά κατά τον Τζουκέλι 104 άτομα που οδηγήθηκαν κατατρομαγμένα στο δικητήριο. Εκεί τους έκαναν σωματική έρευνα και τους υποχρέωσαν να παραδώσουν τα κοσμήματά τους. Επέτρεψαν μόνο σε κόους να τους φέρουν λίγο φαγητό και μερικά κλινοσκεπάσματα. Τα σπίτια με τα έπιπλα, τις οικοσκευές και τα κοσμήματα, καθώς και τα καταστήματα με τα υφάσματα και τα άλλα εμπορεύματα κλείστηκαν από τους Γερμανούς και μια θυροκολλημένη διαταγή πάνω σε αυτά απαγόρευε την είσοδο στους κατοίκους με την απειλή του θανάτου. Όλη βέβαια η κινητή περιουσία των Εβραίων περιήλθε αμέσως στα χέρια των Γερμανο-Ιταλών. Ο Τζουκέλι εργάστηκε τη νύχτα της Κυριακής και της Δευτέρας για να ετοιμάσει τα έγγραφα που θα τα πιστοποιούσαν την τουρκική ηθαγένεια πολλών Εβραίων με σκοπό τη σωτηρία τους. Γνωρίζουμε ότι η Τουρκία δεν είχε μπει στον πόλεμο κατά της Γερμανίας και καθώς ήταν ουδέτερη χώρα, οι υπήκοοι της προστατεύονταν από τις δυνάμεις κατοχής. Ήδη ανάμεσα στους Εβραίους υπήρχαν και 6 άτομα που είχαν την τουρκική υπηκότητα. Η Τζουλιέτα, σύζυγος του Μωής Μενασέ, η Καντιέ, σύζυγος του Αλμπέρτο Φράνκο, μία κυρία με το όνομα Τζιμπούλ και 3 άλλοι των οποίων τα ονόματα δεν διασώθηκαν. Ο Τζουκέλι υπενθύμησε στον αρμόδιο Γερμανό αστυνόμο ότι ανάμεσα στους συλληφθέντες υπήρχαν αρκετοί με τουρκική ηθαγένεια και ότι θα έπρεπε να εξεταστεί η περίπτωσή τους, μιας και η Τουρκία δεν βρισκόταν σε εμπόλεμη κατάσταση με τη Γερμανία. Αυτός ειδοποίησε σχετικά τον ταγματάρχη Μίλερ, που έδωσε διαταγή να συγκεντρωθούν όλοι οι Εβραίοι στην αίθουσα του δικαστηρίου και να εξεταστεί ο φάκελός τους. Πράγματι, την 3η 25 Ιουλίου, ακριβώς σαν σήμερα, στις 9 το πρωί κατέφτασε ο διοικητής της γερμανικής αστυνομίας στην αίθουσα του δικαστηρίου και άρχισε να διαβάζει τον κατάλογο με τα ονόματα των Εβραίων. Στην αρχή διάβασε τα ονόματα των 6 που είχαν πραγματικά την τουρκική ηθαγένεια. Μόλις όμως διάβασε και ονόματα άλλων, τους οποίους ο Τζουκέλι είχε συμπεριλάβει στον κατάλογο εκείνων που υπήρχαν τα ονόματα ήδη, έτσι. Μερικές από τις Εβραίες της ΚΟ με κραυγή αλλοφροσύνης άρχισαν να διαμαρτύρονται. Ή όλοι ή κανένας, φώναξαν. Τότε ο Γερμανός, θυμωμένος, βγήκε από την αίθουσα λέγοντας «Φτάνει, τα 6 άτομα είναι ελεύθερα και μπορούν να φύγουν. Οι υπόλοιποι θα μείνουν εδώ». Παίρνω τις φράσεις ακριβώς όπως τις έχει στο αρχείο του ο Τζουκέλι. Ο Τζουκέλι τότε τον πλησίασε, λέει, και του συνέστησε να σκεφτεί καλά πριν πάρει απόφαση που μπορούσε να αποδειχτεί λαθεμένη, και ο Γερμανός του απάντησε πως θα αποφασίσει τελικά ο ταγματάρχης Μίλερ. Μια προσπάθεια του Τζουκέλι να δει τον ταγματάρχη Μίλερ δεν ορθοπόδησε. Ο Μίλερ είχε ήδη κρίνει την τύχη των Εβραίων της ΚΟ.
Θα άφηνε ελεύθερους τους 6 και τους υπόλοιπους 98 θα τους εκτόπιζε στο Auschwitz. Βέβαια, ο Τζουκέλη μιλάει για 98. Από την Εγκυκλοπαίδεια Γιουδάικα βλέπω ότι αναφέρεται ο αριθμός 120, τον οποίον και εγώ βρίσκω ότι είναι πιο πλησιέστερος σε αυτά που θα σας αποκαλύψω στη συνέχεια. Έτσι, το απόγευμα της ίδιας μέρας, οι Εβραίοι ο ένας πίσω από τον άλλο, σκυφτοί και συντηρημένοι, μεταφέρθηκαν με συνοδεία στρατιωτικής φρουράς από το διοικητήριο στο λιμάνι. Οι κόοι έντρομοι παρακολουθούσαν από μακριά. Γιατί απλούστατα είχαν αποκλειστεί οι δρόμοι από τους ένοπλους Γερμανούς στρατιώτες και εμποδίζονταν έτσι οι κάτοικοι να πλησιάσουν το χώρο της επιβίβασης. Όλοι λοιπόν οι κόοι παρακολουθούσαν τα αργά και δειλά βήματα των συμπολιτών τους, χωρίς να είναι σε θέση να βοηθήσουν ούτε ακόμη και να τους αποχαιρετήσουν. Δεν γνώρισαν άλλωστε πού τους πήγαιναν και ποια τύχη τους περίμενε. Όταν αργότερα έμαθαν, μετά από χρόνια δηλαδή, αισθάνθηκαν αποτροπιασμό για τη βάναυση μεταχείριση των συμπολιτών τους. Δεν σταματάω εδώ την αφήγηση όπως την έχω μέσα στο βιβλίο μου για να σας μεταφέρω μια άλλη πληροφορία την οποία ίντλησα από το ληξιαρχείο του Δήμου της ΣΚΟ, ερευνώντας όλα τα βιβλία, τα ληξιαρχικά, τα διασωθέντα δηλαδή ληξιαρχικά βιβλία της Ισραηλιτικής κοινότητας της ΣΚΟ, μόλις το 1993, όπου μπόρεσα τότε και έκανα και το σχετικό δημοσίευμα στο τεύχος, στο φύλλο 126 του 1993 του περιοδικού Χρονικά, που είναι το επίσημο όργανο του Κεντρικού Ισραηλιτικού Συμβουλίου της Ελλάδας. Εδώ, κοντά στα βιβλία τα ληξιαρχικά γεννήσεων, θανάτων, γάμων των Εβραίων που άρχιζαν τουλάχιστον μία δεκαετία πριν και φτάνανε μέχρι το 1943, βρήκα και ένα κυβότιο με 39 ονόματα και 39 φύλλα οικογενειακών μερίδων των Εβραίων, όπως τα είχαν φτιάξει, τα είχαν συντάξει οι Ιταλοί. Οι Ιταλοί ήταν πάντα τυπικοί και πολύ έτσι χαρακτηριστική η παρουσίαση την οποία δίνανε στις ληξιαρχικές πράξεις. Συνεπώς, από εκεί ίντλησα ορισμένα στοιχεία. Ο συνολικός αριθμός των γραμμένων στα οικογενειακά αυτά φύλλα των Εβραίων ήταν τότε 157. Από αυτούς είχαν αποβιώσει πριν από τη σύλληψη 4, είχαν αναχωρήσει στο εξωτερικό 9 και επίσης κατά τη μεταφορά ή επέστρεψαν από την εξορία ή δεν αφέθησαν ελεύθεροι, γύρω στους 15 περίπου με 18 κατά τα στοιχεία που έχουμε συγκεντρώσει εδώ. Και έτσι ο πιθανός αριθμός των εκτελεστέντων Εβραίων πρέπει να ήταν γύρω στα 120 άτομα. Από τα στοιχεία τα οποία προσκόμισα και έχω στη διάθεσή μου και δημοσίευσα φυσικά, διαπίστωσα και το επάγγελμα το οποίο αναγραφόταν απάνω στον άντρα, εκείνο που ήταν ο αρχηγός της οικογένειας και ο οποίος είχε και την καταγωγή, αναφερόταν η καταγωγή και το επάγγελμά του. Βεβαίως κάθε αναφορά περιείχε και στην οικογενειακή μερίδα περιείχε το όνομα της συζύγου, το όνομα των τέκνων, των γονέων και άλλων συγγενών που απαρτίζανε την συγκεκριμένη οικογενειακή μερίδα. Από τα επαγγέλματα τα οποία κατέγραψα, 18 ήσαν έμποροι.
7 υπάλληλοι, 2 υποδηματοποιοί, ένας λογιστής, ένας πραγματευτής, ένας αργυραμηβός, ένας κουρέας, ένας οδηγός, ένας καθηγητής σχολής καλών τεχνών και ήταν ο αείμνηστος Μάριο Σέγκρε, ένας μεγάλος επιγραφικός, ο οποίος δυστυχώς συνελήφθη 2 μήνες πριν τη σύλληψη των Εβραίων της Ρόδου. Προφανώς είχε κάνει κάποιο ταξίδι στην Ιταλία και τον συνέλαβαν, διότι αυτός είχε μείνει και στην ΚΟ εργαζόμενος με τις επιγραφικές του εργασίες και απεγράφει κανονικά και στην ΚΟ, όπως απεγράφει και στη Ρόδο. Και επίσης και ο ραβίνος τότε της ΚΟ, ο τότε ραβίνος της ΚΟ. Από πλευράς καταγωγής, οι 12 ήσαν κοακής καταγωγής, 12 δηλαδή οικογένειες ήσαν από την ΚΟ, 9 από τη Ρόδο, 7 από την Αλικαρνασσό, 5 από τα Μήλασσα της Τουρκίας, 4 από τη Σμύρνη και 1 οικογένεια από τη Θεσσαλονίκη. Το ενδιαφέρον σε αυτή την υπόθεση της καταγραφής είναι ότι πολλά χρόνια αργότερα, μετά δηλαδή το 47-48, ο τότε δικός μας πλέον υπάλληλος που ήταν δηλαδή στο ληξιαρχείο του Δήμου της ΚΟ, ο αείμνηστος Χριστόφορος Φουρνάρης, σημείωσε με βάση τις πληροφορίες που είχε μεμολύβει σε κάθε καρτέλα και τον τόπο και τον χρόνο θανάτου των Εβραίων της ΚΟ. Και έτσι λοιπόν όλα αυτά είναι απογεγραμμένα και δημοσιευμένα πλέον στα χρονικά. Επίσης θα ήθελα να πω ότι μετά από πρόταση δική μου και του συμπατριώτη μας, του φίλου γιατρού κυρίου Κώστα Κογιόπουλου, μία από τις καινούργιες οδούς που τώρα μόλις διανοίχτηκαν στην πόλη μας θα προτείνουμε να ονομαστεί Οδός Κοών Εβραίων Μαρτύρων. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας διαβάσω ένα μικρό ποίημα που άντλησα από κάποια ωραία συλλογή Ελληνοεβραίας που το έχει γράψει πριν πολλά χρόνια. Τίτλος του ποίηματος είναι «Το έγκλημα του 20ου αιώνα». Νομίζω ότι τα λέει όλα. Γεμίζει το είναι μου με αναμνήσεις του χθες, ενώ ο άνεμος λιονίζει τα φυλλώματα μέσα στην καλοκαιρινή λάβα. Ταξιδεύω στη φρικτή αυτή Χωάνη, βουλιάζω συνεχώς στο σκοτεινό μονοπάτι του τρομερού παραλογισμού. Κομματιάζει τη ψυχή μου ο βαθύς πόνος, το ζωντανό μαρτύριο, η αγωνία, ο τρόμος, οι φωνές, ενώ μεγαλώνει ο δρόμος της μνήμης. Ξαναζώ τον τραγικό κύκλο της εικόνας της φρίκης με τη μακάβρια συμφωνία της εξαφάνισης μυριάδων ψυχών. Μαύρη καπνιά πνίγει τα γύρω, απέσια μυρωδιά, οι καμινάδες, τα κρεματόρια, το αιμάτινο ποτάμι κυλά, θρέφοντας την πληγωμένη γη. Μέσα στο σύμπαν του κενού συγκεντρώνονται τα κομμάτια του χρόνου που κομμάτιασαν από το αμάρτημα του εγκλήματος. Το αληθινό παρελθόν με το πονεμένο παρόν σκεπάζει τα γύρω, ενώ προχωρώ στα στρατόπεδα του Auschwitz, του Νταχάου, με την αυθεντική εικόνα της φρίκης. Κάθε χόρτο στη γη λες και είναι ψυχή που δακρυσμένη ζητά απάντηση, ενώ ψηλά στον τόπο του μαρτυρίου ένα φως μένει άσβεστο. Είναι τα εκατομμύρια ψυχών που θα λάμπουν αιώνια, αυτές που δεν κομματιάστηκαν από το απέσιο έγκλημα. Είναι οι ψυχές που θα φέρουν στη μνήμη όλης της ανθρωπότητας την άφαντη τραγωδία, την τρομερή γενοκτονία, το μεγάλο έγκλημα των ναζιστών. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε.
του Σαουδή για να ολοκληρωθεί η τελετή της σημερινής ιστορικής μνήμης, να παρακαλέσω την κυρία Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου να δώσει το δώρο στον Πρόεδρο του Διευθυντικού Συμβουλίου και στο Κοινωνικό Ταμείο επίσης ως ανάρτηση από την επίσκεψη του ΣΥΚΟ και της ημέρας της σημερινής. Όπου και να σταθείς, το ίδιο σου δεν επιτρέπεται. Είσαι μια χαρά.
κέντρο Ρέχτη, να σας παραθέσω μια μικρή λεξίωση για το καλοκαίρι της